Καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα. Είναι το καθιερωμένο meeting της PR Team Τρίτη. Σήμερα μιλάμε για τα Open House και θα ήθελα να μας πει ο κύριος Μαρτσιλέας, που είναι υπεύθυνος ακινήτων, ένα όφελος για πολιτές που θα ήθελαν να δώσουν το ακίνητό τους με το service του Open House στην ομάδα μας. Κύριε Μαρτσιλέα, σας ακούμε. Θα σας πω δύο ωφέλη πολύ γρήγορα, όχι ένα. Πρώτον, ο πολιτής περιποιείται το σπίτι του μία μέρα με σκοπό να υποδεχτεί όλους τους αγοραστές, δεν ταλαιπωριέται δηλαδή με το wifi συνεχώς. Και δεύτερον, έχει όλες τις προσφορές μαζεμένες σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, με σκοπό να επιλέξει τη συμφέρουσα για αυτόν. Τέλεια, ας μας πει και από την πλευρά του αγοραστή, κυρία Δερέκη, ποια είναι τα ωφέλη. Στο ίδιο σκεπτικό λοιπόν με τον συνάδελφο κ. Μαρτσιλέα, λέμε ότι έρχεται κάποιος αγοραστής, βλέπει εκείνη τη στιγμή το σπίτι και αν τον ενδιαφέρει, κάνει την προσφορά του και παίρνει σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα την απάντηση χωρίς τις χρονοβόρες διαδικασίες των διαπραγματεύσεων που είναι και αρκετά κουραστικές. Θέλετε να μάθετε περισσότερα? Ελάτε στο Open House το Σάββατο κάτω Χανάνδρη.